3. Τέρμα. Όλοι στην τέντα έχει ένα τεπόζιτο βενζίνη. Αυτό που κάνουμε αρχικά όταν θέλουμε να δέσουμε το σκάφος σε ένα όμορφο μέρος για το μπάνιο των πελατών είναι να ρίξουμε την άγκυρα. Την άγκυρα επιλέγουμε να τη ρίξουμε σε ένα σημείο στην ευθεία με το μέρος που θέλουμε να κάτσει το σκάφος για το μπάνιο, υπολογίζοντας την απόσταση από το σημείο στο περίπου στα 3 κλειδιά. Το κάθε κλειδί είναι 25 μέτρα καθένα. Συνήθως ρίχνουμε 2 με 3 κλειδιά, δηλαδή περίπου στα 3 μήκη του σκάφους. Για να κάνει φούντο η άγκυρα θα χρειαστεί να ξελασκάρουμε το πάνω μέρος του εργάτη, το οποίο ονομάζεται σκρόφα, για να ξεκλειδώσει από τον κατανομέα της καδένας και στη συνέχεια να λύσουμε το φρένο για να γίνει το φούντο. Φούντο 3. Συνήθως ο καπετάνιος θα κρατήσει σταθερό το σκάφος στο σημείο που κάνουμε το φούντο για τα πρώτα 1,5 με 2 κλειδιά και στη συνέχεια θα ξεκινήσει τη μανούβρα για να πάει προς το σημείο που θέλουμε να δέσουμε. Όταν εγώ δω τα 3 κλειδιά στο νερό, τον ενημερώνω, δένω τον εργάτη, ξεσφίγγω το φρένο για να μπορούμε να τη δουλέψουμε με το χειριστήριο, ηλεκτρικά, και πάω να ρίξω το τέντερ. Στο οποίο τέντερ έχω έτοιμη την πριμάτσα, όπου είναι ένα μεγάλο σκοινί που δένουμε συνήθως σε κάποιο βράχο. Έχεις πριμάτσα στο φουσκωτό? Ναι.
Λύνω τους σημάντες και τσεκάρω ότι όλες οι τάπες είναι καλά κλειστές. Σηκώνω το εξολέμβιο για να μην χτυπήσει σε κάποιο σημείο του σκάφους. Και τραβάω το σύρμα από το κρένι καθώς ο καπετάνιος πατάει ηλεκτρικά το κουμπί για να κατέβει. Αυτό το κάνουμε για να μην βυρινιάσει το σύρμα μέσα στο κρένι. Όλη αυτή η τέντα έχει ένα ντεπόζιτο βενζίνης, το φέρνεις να βάλουμε. Πάμε! Πάρε! Κουμαντάρω το τέντερ καθώς βρίσκεται στον αέρα για να μην χτυπήσει σε κάποιο σημείο του σκάφους. Βέβαια στη συγκεκριμένη περίπτωση η θάλασσα είναι λάδι και είναι πολύ πιο εύκολο. Πριν κάνω το οτιδήποτε, κατεβάζω τη μηχανή και τη βάζω μπροστά για να μπορώ να έχω το χειρισμό του τέντερ. Δέσε. Η πριμάτσα θα μπει στο σημείο που μου έχει υποδείξει ο καπετάνιος. Αυτό που κρατάω ονομάζεται φασκιά και το χρησιμοποιούμε για να μην φθαρεί το σκοινί στα βράχια ή στο δέντρο. Βέβαια καλό είναι να μην δένουμε σε δέντρα, αλλά το συγκεκριμένο έχει πολύ χοντρό κορμό και δεν θα το τραυματίσουμε. Χρησιμοποιούμε πάντα το κόμπο κατηλίτσα γιατί λύνει εύκολα όσο και αν πιεστεί. Πριν βάλω ανάποδα, κοιτάω ότι η προπέλα μου είναι καθαρή και δεν θα βρει σε κάποιο βράχο. Και ξεκινάω να αφήνω το σκοινί και να πηγαίνω προς το σκάφος, όπου και ο καπετάνιος έρχεται στα ανάποδα για να πάει στο σημείο που θέλει να κάτσει. Από αριστερά του σκάφους. Να όσο μέχρι εδώ είμαι εγώ που με βλέπεις. 7 μέτρα περίπου. Η καμαρωτίνα παίρνει το σκοινί και το βάζει πρόχειρα στο κοτσανέλο μέχρι να ανέβω εγώ στο σκάφος. Άμα έχει πάρει τον κάβο, έλα πάνω άλλο για να πάρουμε άκυρα. Γιατί ο άλλος με το καταμαράν δίπλα μου στο τέλος ανέβει πάνω στο flybridge μας. Ωραία, από εκεί δέσε πίσω, έλα μπροστά να πάρουμε άκυρα. Δένω πρόχειρα το τέντερ και πάω για τα βήρα της Άγκυρας, όπου θα δούμε αν έχει πιάσει και θα τη φερμάρουμε αναλόγως. Έφτασε. Πού είσαι πατρόλ? Εδώ.
Στο τέταρτο κλειδί μέσα είμαστε. Κράτη. Φέρμα. Αφού δέσαμε λοιπόν το σκάφος και οι πελάτες μπορούν να κάνουν μπάνιο με ασφάλεια, ήρθε η ώρα για μαγείρεμα. Σήμερα το μενού έχει παστίτσιο. Χρησιμοποιώ την τρυπητή κουτάλα γιατί δεν θέλω το παστίτσιο μου να έχει πολλά ζουμιά. Το μεγάλο ταψί το οποίο έχω ενισχύσει με υλικά είναι για τους πελάτες και το μικρό ταψάκι για το κρου. Τι μυρωδιά είναι αυτή, μπερδεύτηκα τώρα. Τι εννοείς? Κοινάω. Θέλω να φάω αυτό τώρα. Δεν θα φάω το κότσο. Τώρα είναι 2 αυγά. Δεν πειράζει, φάει γιατί έχω και μέσα και μακαρόνια και αυγά, να τα φάτε αυτά. Και το παστίτσιο το τρώμε κι αύριο. Γιατί έκανα ένα ταψί για Τώρα μας. τρώγεται. Όλη μέρα μου λες ότι δεν τρώγεται μετά, τώρα τρώγεται. Τι λες μωρέ, το παστίτσιο είναι για να το φας την επόμενη μέρα. Δεν είναι όλα τα φαγητά το ίδιο. Το παστίτσιο είναι πιο ωραίο κρύο. Μπέρδεψες. Δεν σε μπέρδεψα. Εγώ σου λέω πως είναι. Θα ξεκινήσω να λιώσω το φρέσκο βούτυρο και στη συνέχεια θα προσθέσω το αλεύρι, όπου με αυτά τα δύο υλικά θα φτιάξουμε το ρου, όπου είναι και το πικτικό μέσο για τη σάλτσα μας, στη συγκεκριμένη περίπτωση η μπεσαμέλ. Μια γουλιά μπύρα για το μάγειρα κλασικά. Παράλληλα με τη μαγειρική συμμαζεύουμε και το χώρο για να μπορούμε να δουλέψουμε. Πάει η κάμερα, μην έσπασα. Και αφού λιώσει το βούτυρο προσθέτουμε το αλεύρι μας. Όπου μόλις γίνει μία μάζα, ξεκινάμε να προσθέτουμε σιγά σιγά το γάλα. Στην αρχή προσθέτουμε σε δόσεις το γάλα λίγο για να μην σβολιάσει η κρέμα. Και ανακατεύουμε γρήγορα με το σύρμα μέχρι να αποκτήσει μια κρεμώδη υφή. Αφού γίνει αυτό, προσθέτουμε άφοβα το υπόλοιπο γάλα. Ανακατεύουμε λίγο ακόμα και το αφήνουμε να πάρει θερμοκρασία. Παράλληλα καρικεύουμε με αλάτι και πιπέρι. Και στη συνέχεια φυσικά το μοσχοκάριδο. Προθερμαίνουμε το φούρνο στον αέρα στους 200 βαθμούς. Να βάλουμε το βράδυ να μην ξεχάσουμε κι άλλες μπύρες. Όλια, μπορείς παρακαλώ να πλύνεις αυτά. Τι, να πλύνω. Αφού του πάρει θερμοκρασία θα πρέπει να είμαστε πάνω από τη φωτιά και να ανακατεύουμε συνεχώς, καθώς εκείνη είναι η στιγμή που πίζει και είναι σημαντικό να ανακατεύουμε. Θα προσθέσουμε τριμμένο τυρί και θα δοκιμάσουμε τη γεύση. Αφού είμαστε σίγουροι για τη γεύση θα προσθέσουμε και τα αυγά, 2 κρόκους. Πλένουμε καλά τα χέρια μας πριν πιάσουμε το οτιδήποτε αφού του ήρθανε σε επαφή με τον κρόκο. Τα φώτα είναι κλειστά γάμο το μαγειρεύω τόση ώρα με κλειστά φώτα ρε πούστη. Ήθελα να μην χρειαστεί να κάνω άλλη μπεσαμέλ και να βγάλω και τα 2 ταψιά, αλλά τελικά δεν τα κατάφερα. Θα δείτε ότι προσπαθώ να το κουμαντάρω για να βάλω και στα 2, αλλά τελικά το βάζω όλο στον πελατών. Αργότερα, αφού φάγανε οι πελάτες, έφτιαξα και άλλη μπεσαμέλ για εμάς. Για βοήθαμε λίγο. Ναι, το πες.
Κάνα 40 λεπτό, 45 λεπτό το πολύ με έτοιμο. Σε 40 λεπτά. 40 λεπτά. Ψήνουμε γκριλ και αέρα στους 170 βαθμούς για 40 με 45 λεπτά στην κάτω σχάρα, αναλόγως πόσο χρειαστεί για να ψηθεί η μπεσαμέλ. Εν τω μεταξύ, μέχρι να γίνει το φαγητό, κάνουμε στους πελάτες jet ski και tubes για να ευχαριστηθούν το μπάνιο τους. Η γλώσσα μου καίγεται όταν είμαστε μαζί εμείς οι δυο. Το ξέρεις ότι μοιάζει σαν το μουσακά. Με βλέπεις μες στα μάτια και χαμογελάς. Χριστές παστίτσιο, πιάσε ένα ταξί για να σου το ψήσω. Δεν πρέπει να είναι μίσκο, πάλε μέσα με δεν πάσα. Χριστές παστίτσιο, πάλε σήμερα κόψω σε κομμάτια. Παστιτσάκι. Παιδιά, που είστε, ρε? Ωραία, παστίτσο. Γύρνα ρε στην κάμερα. Και μαλλιά μαζί. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε like και εγγραφή για να δεις και τα επόμενα επεισόδια που έρχονται στη σειρά των Αυτομάγειρα. Μέχρι τότε, καλή συνέχεια και καλές θάλασσες σε όλους.